Λοιπόν, εμείς από εδώ είμαστε έτοιμοι να συνεχίσουμε. Έχετε σκυλάκια? Έχω. Έχεις εσύ? Ακούγομαι, δεν ξέρω. Ακούγεσαι, ναι. Αγάπες σου κάνει? Πάρα πολλές. Τέτοιες αγάπες, τέτοιες όμως. Χειρότερες. Χειρότερες. Γκρεμίζει και το σαλόνι όπως θα με κάμερα. Αλλά δεν πειράζει, το δείχνει. Ωραία. Λοιπόν, αν είναι έτοιμη και η ορχήστρα, περνάμε κατευθείαν σε τραγούδια. Κάθε μέρα σιωπή, ποιος θα κάνει αρχή, ποιος την άκρη θα δει στο κρεμό μας. Απ' τους δυο μας κάνεις, δεν μπορώ, δεν μπορείς. Ποιος θα κάνει κι άλλη την αγάπη να σπάσει. Απ' τους δυο μας κάνεις, προσπαθώ, προσπαθείς. Μια στιγμή, τόσα χρόνια δεν λέει να φτάσει. Απ' τους δυο μας κανείς. Ποιος μπορεί να δεχτεί την ευθύνη αυτή, ποιος στο τέλος θα δει στο βυθό μας. Απ' τους δυο μας κάνεις, δεν μπορώ, δεν μπορείς. Ποιος θα κάνει κι άλλη την αγάπη να σπάσει. Απ' τους δυο μας κάνεις, προσπαθώ, προσπαθείς. Μια στιγμή, τόσα χρόνια δεν λέει να φτάσει. Απ' τους δυο μας κανείς. Η Αθηνούλα μας. Παναγίζουμε τα παιδιά, φίλε Διονύση. Ελένη. Κύριε, περάστε. Χίλια φεγγάρια live.
κι ο κάθε λάθος το πληρώνω ακριβά. Δεν λέω τίποτα, το ξέρω, μου αξίζει και βγαίνω νύχτα μονάχος μου και κρυφά και ψάχνω το όνειρο που κάπου εκεί αρχίζει. Χίλια μέτρησα φεγγάρια την αγάπη μας να βρω πάνω στα δικά της χνάρια μέρα νύχτα περπατώ. Χίλια μέτρησα φεγγάρια την αγάπη μας να βρω πάνω στα δικά της χνάρια μέρα νύχτα περπατώ. Να σου για λίγο εδώ δίπλα μου κι εγώ πόσα θα σου μείνω, για πόσα μετανιώνω. Είναι καιρός που απλά υπάρχω και δεν ζω δίχως τα μάτια σου που σκέφτομαι και λιώνω. Χίλια μέτρησα φεγγάρια την αγάπη μας να βρω πάνω στα δικά της χνάρια μέρα νύχτα περπατώ. Χίλια μέτρησα φεγγάρια την αγάπη μας να βρω πάνω στα δικά της χνάρια μέρα νύχτα περπατώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καταρχήν τον Άρη Σαμολαδά που σήμερα ήρθε με την ορχήστρα εδώ από το μαγαζί που εμφανίζεται που λέγεται. Μάλιστα. Και τα παιδιά βέβαια, όλη την ομάδα. Ναι, η ορχήστρα μας, δεν είπαμε για την ορχήστρα μας, Ελένη. Όχι, δεν είπαμε. Λοιπόν, είναι ο Γιώργος, ο Χριστός, ο Στέφανος, ο κιθαρίστας, ο Στέλιος, ο ντράμερ, πολύ καλό παιδί, και ο Άρης, επίσης καλό παιδί μπασίστας. Ο Μανώλης Μαθημάκης είναι το μπουζούκι μου εδώ, το ξέρω πολλά χρόνια. Και ο Μιχάλης. Και εγώ, ναι. Και ο Μιχάλης. Ναι, όχι, λέω κι εγώ για τον Μανώλη. Ναι, τον είδα πριν που είπες κάτι για Μανώλη και λέω. Μα τι νόμιζε ότι όλα τα ξέρεις, Άρη μου. Όχι, όχι. Όχι, μα. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια στη θητεία σου. Να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ πολύ. Και πάντα επιτυχίες. Σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Εσύ, για έλα μαζί μου, γιατί έχω κάτι πολύ σημαντικό να σου πω σε σένα το λέω. Μπορεί η εκπομπή να έφτασε στο τέλος της. Αυτό όμως δεν σημαίνει ακόμα τίποτα. Γιατί πρώτα πρέπει να σας πω ποια παίρνει το πλυντήριο πιάτων και λέω ποια, γιατί το πήρε η κυρία.